μέσα είναι. Ο Τροπικούλης ο Ποντικούλης κάθε φορά φεύγει με τα αστεράκια στον ουρανό ήθελε να τα αγγίξει. Παππού, παππούλη, έλεγε στον παππού του, σήκωσέ με σε παρακαλώ στα χέρια σου για να αγγίξω ένα αστεράκι. Δεν γίνεται αυτό που ζητάς καλό με γονάκι, απαντούσε ο παππούς του. Τα αστεράκια είναι πάρα πολύ ψηλά. Δεν είναι καθόλου εύκολο να τα αγγίξει κανείς. Είσαι παιδάκι. Μα γιατί είναι τόσο ψηλά, παππού? Είναι τόσο ψηλά για να μην τα αγγίζουν τα ποντικάκια και λερώνουν τη ασημοσκονή τους. Εγώ όμως, παππού, μια μέρα, να το δεις, θα αγγίξω ένα αστεράκι. Αλλά προτού το αγγίξω, θα πλύνω καλά τα χεράκια μου για να μην λερώσω την ασημοσκονή του. Γιατί δεν έκανε ο Τροπικούλης για να αγγίξει ένα αστεράκι. Έπαιρνε φόρα και πηδούσε με όλη τη δύναμη όσο πιο ψηλά μπορούσε. Σκαρφάλωνε σε σκουπόξυλα, σκαρφάλωνε σε τηλεγραφόξυλα, σκαρφάλωνε σε κεραίες τηλεόρασης, σκαρφάλωνε σε καμπαναριά. Τίποτα όμως. Όσο και να προσπαθούσε δεν κατάφερε να αγγίξει ένα αστεράκι. Ίσως έχει δίκιο ο παππούλης, σκεφτόταν. Ίσως να μην το καταφέρω να αγγίξω ποτέ στη ζωή μου αστεράκι. Αλλά πάλι το θέλω τόσο πολύ. Ποιος ξέρει, ίσως κάποια μέρα να τα καταφέρω. Έτσι περνούσαν οι μέρες και οι μήνες, ώσπου ένα χριστουγεννιάτικο βράδυ βγήκε ο Τροπικούλης από το ποντικό τρυπάκι και τι να δει, ένα στολισμένο έλαφο στη μέση του σαλονιού και